Όλοι. Όχι, πιο κάτω, φάλλον. Λίγο πιο κάτω. Απ' την άλλη, Ειρήνη, τα αστεράκια αριστερά. Απ' την άλλη. Ειρήνη. Δημήτρης και Ειρήνη προσπαθούν ακόμη. Πιο ψηλά ανέβασε. Πιο ψηλά η Ευθυρώνα. Πιο ψηλά η Ευθυρώνα. Εκεί, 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 εκεί. Όπως το έκανες πριν. Μπράβο, μπράβο, Παύλο. Μπουλζά ήταν αυτό, κέντρο. Λίγο πιο ψηλά, λίγο πιο ψηλά, Παύλο. Ωραία βολή και αυτή από τον Παύλο. Εδώ μπαίνει το άλφα. Πού είναι το άλφα? Έχει κάνει κύκλο από κάτω, να του. Έλα, ε. Αυτό εδώ είναι. Λίγο πιο γρήγορα κινήσεις, παιδιά. Λίγο πιο γρήγορα κινήσεις. Άντε, ρε. Το κενό κάτω. Δώσε ένα μικρό. Θα μαζί ήρθαμε. Ένα μικρό. Το κενό. Αυτό εδώ πάνω. Αυτό εδώ πάνω. Πέτω. Δεν έχει. Αυτό ήταν. Αστεράκι, περνά το. Το πιάσες. Τη γωνίτσα από αστεράκι. Εδώ. Δεν έχει αστερά. Κάτω. Το άλλο. Δεν το περίμενα αυτό με την Ειρήνη στο παζ. Κόλλησε, αγχώθηκε. Πρώτη φορά το είδα αυτό στην Ειρήνη. Ωραία βολή. Στη βάση. Αυτό χρειάζεσαι και όταν είσαι στο Λούνα Πάρκ εκεί που έχει τα τσίγκινα και έχεις τρεις μπάλες, έχεις πληρώσει το 7 ευρώ για να πάρεις κουκλάκι, πρέπει να βαράς βάση. Και οι μπαμπάδες στο Λούνα Πάρκ πρέπει να κάνετε πάντα το εξής, να έχετε ένα κουκλάκι από το σπίτι μαζί, για να μην απογοητεύετε το παιδάκι. Κατέβασέ το, Παύλο, κατέβασέ το. Λίγο πιο κάτω, μπράβο. Κατέβασέ το. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Κάτσε εκεί, Παύλο, να μην φύγεις από το τσίγκινο. Πάμε. Ακόμα μόνο το Σάμι που μου λέει. Προσπάθησε να θυμάσαι τη στάση που είχες, γιατί πήγαινε ακριβώς εκεί που το θέλαμε και ήταν το μόνο που κράτησα στο κεφάλι μου. Δηλαδή, τις υπόλοιπες φωνές δεν τις άκουγα, προσπάθουσα να συγκεντρωθώ και να σημαδέψω. Αγάπη μου, λίγο γρήγορα, πάμε λίγο. Πάνω, πάνω. Βάλε ένα κάτω να δούμε. Ένα κενό, κάτω, ένα κενό. Ξέρω κάτι. 15 λεπτά έχουν περάσει, σημαδεύει ο Παύλος. Έλα, Παύλο, να μην κάνουμε βόλτες, βρε. Πολύ ωραία βολή. Νομίζω ότι οι γαλάζοι καθυστερούν αρκετά στο πας. Ναι. Δεν είναι ναι. Τόσο δύσκολο. Άλλο ένα κενό κάτω. Έσο! Τέλεια, τελειώσατε. Κολλήστε το, Δημήτρη, κόλλα. Μπράβο! Πάμε γρήγορα. Να τη γωνία πάνω, να τη γωνία. Να τη γωνία πάνω. Γρήγορα, άντε. Πάμε, κολλήστε τα. Τέσμα. Πάμε, πάμε, ρε Ειρήνη. Φύγε, φύγε. Ειρήνη, λόγια είναι. Άμα θέλω, τη βγάζω τη φωνή. Αφού όλα τη λέει, οκ. Κάτω γωνία, δεξιά είναι λάθος. Αυτό είναι λάθος, αυτό είναι. Το ξέρω. Τα αστεράκια. Αν και ολοκληρωμένο, οι γωνίες των γαλάζιων πρέπει να πούνε με διαφορετική φορά. Αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το σωστό. Η Ελένη σήμερα φώναζε. Εντάξει, δεν την έχουμε συνηθίσει την Ελενίτσα να φωνάζει. Είναι να μην πάρει φορά. Μα πάρει φορά, όχι, εγώ της λέω να φωνάζει. Πρέπει. Ο Παύλος έχει κάνει πολύ καλή δουλειά εδώ. Έχουν μείνει τρία κομμάτια. Μην εκεί. Άστον, άστον. Εκεί. Ρε παιδιά. Πάμε ξανά. Εντάξει είστε. Πάμε, Δημήτρη μου. Έλα. Πάμε. Το καμπανάκι ήταν για τους γαλάζιους. Ξεκινάει και ο Φίλιππος. Και να δούμε αν μπορεί να κάνει τώρα την ανατροπή. Δείτε μου πάλες. Πολύ μπροστά η πράσινη. Με πολύ καλές βολές από τον Παύλο. Ωραία, πάμε, μπράβο. Επόμου το έχει πάρει ο Παύλος, δεν έχουν αλλάξει καθόλου. Τι δεν από το κάνω τόση ώρα! Πάμε, πάμε, έλα! Παύλο, αυτό, έλα! Έχει λίγο χρόνο τώρα ο Φίλιππος. Παύλο μου, έλα, αγάπη μου! Μαζεύουν τα τσουβαλάκια τους οι πράσινοι. Μπράβο. Ωραίες βολές από τον Φίλιππο. Πάμε, πάμε. Ξεκινάω τη σφεντόνα και η αλήθεια είναι ότι είμαι αρκετά καλός γενικότερα στο στόχο. Άλλο όπως ένα άλλο προηγούμενο παιχνίδι δεν το έχω αποδείξει, σήμερα θέλω να το αποδείξω. Πιο ευθεία. Ο στόχος στα χέρια του Γιάννη τώρα για τους πράσινους. Μπράβο. Λίγο πιο ψηλά. Μπράβο. Πολύ καλά τα πηγαίνει ο Φίλιππος από εκεί. Πολύ καλά, κέντρο. Πιο κάτω. Παιδιά. Μπράβο. Καλή βολή, λίγο πιο ψηλά έπρεπε να είναι. Α, ρίξε τα χαμηλά, μπράβο. Τα χαμηλά για να πέσουν όλα. Ναι. Πιο λίγο πιο ψηλά ο Φιλιππάκος. Ρε Γιάννη, σήκω λίγο. Το καλά σήκω. Το κάνει. Καλά το πάει, παιδιά. Αγάπη, σήκω. Έχω ένα να πετύχω. Να δούμε τον Γιάννη τώρα. Πιο ψηλά και ο Γιάννης. Λίγο πιο ψηλά. Λίγο να είσαι πιο ψηλά, Γιάννη. Μη μιλάτε. Το έχει βρει ο Φιλιππάκος, το έχει βρει. Κουράστηκες. Όχι. Για μια στιγμή και μετά άρχισε να το χάνει, βαρούσε πολύ ψηλά. Εγώ τον έλεγα βαράς πολύ ψηλά, ρίξε πιο χαμηλά, γιατί βαρούσε όλο στο Θεό. Αλλαγή και πάλι για τους πράσινους. Ο Παύλος πάλι. Παύλο, το έχεις βρει, ρε. Ωραία βολή. Αν ήταν λίγο πιο πάνω, νομίζω θα έπεφταν και οι δύο κύβοι.
Φεύγει μία τώρα. Το πρώτο 20 λεπτό πλησιάζουμε. Φίλιππε, άμα να αλλάξουμε τα τρία τελευταία, τα κάνω εγώ για να πάω να μαζέψω. Πού πήγαινε τώρα, κέντρο. Λίγο πιο ήρεμα, αριστερά, και... λίγο πιο δεξιά. Μην ξάμιλιστε. Φίλιππε, βαράω. Μην μιλάτε. Βαράω, πρέπει να πάω να μαζέψω. Μην μιλάτε, το βαράω, παιδιά. Ο Φίλιππος είναι λίγο σαν Βίκινγκ, ξερός όμως. Άμα πετυχαίνει η βολή, ρίχνει καλά. Αλλά νομίζω ότι δεν πετυχαίνει πολλές. Έλα, Παύλο, κανένα δεν βλέπεις. Σφεντώνα στα χέρια του Δημήτρη. Για μη μου λάτε. Για να δούμε από στόχο. Δεν ήταν άσχημη, πέρασε ενδιάμεσα. Σφεντώνει ο Παύλος, σφεντώνει και ο Δημήτρης. Καλή του Δημήτρη. Πάμε. Σκληρός. Γιατί φορούσες τόσο ψηλά? Στις τελευταίες, μα γιατί μου είχα πέντε άτομα που μιλάνε. Έκανα μ***α, αλλά μην μου μιλάτε, παιδιά. Εγώ φταίω. Αλλά μην, όταν σε λέω, μια φορά σου. Δεν μίλησα. Όποιος μίλησε, δεν ξέρω ποιος μίλησε. Δεν λέω ότι φταίμε, ότι χάσαμε γι' αυτό. Όχι. Για σας το λέω, μην φωνάζετε. Δεν είναι η πρώτη φορά που δεν ακούει μια πληροφορία. Κλειδώνει και κάνει αυτό που πιστεύει εκείνος και ας μην είναι σωστό, επιμένει. Θα πρέπει να μπορεί να φιλτράρει τις πληροφορίες που ακούει απ' έξω. Άμα δεν είχαμε κολλήσει το παζλ, θα είχαμε κερδίσει. Ναι. Δεν έγινε κάτι. Πάμε για το επόμενο, εντάξει. Είναι πολύ ωραίο τώρα. Ναι. Εντάξει, τα πήγαμε πολύ καλά, είχε πολύ περισσότερο νεύμα. Η δεύτερη ασυλία είναι το πρόβλημα. Δεν έχουμε παίξει για τη δεύτερη ασυλία, για την πρώτη παίξαμε. Δεν έγινε κάτι. Να ωραία, κοιτά. Παιδιά, νομίζω έχω λίγη λάστη πάνω. Μαμά, κάλυψα όλα μου τα τατουάζ, είμαι πως με θες. Ξαφανίστηκαν όλα με τη λάσπη. Είχα παντού. Πολύ λάσπη αυτή η φάρμα. Πρώτη δοκιμασία ασυλίας για αυτή την εβδομάδα. Νικήτρια ομάδα, η πράσινη. Μπράβο. Πολύ εύστοχος ο Παύλος. Στο τελευταίο μέρος της δοκιμασίας, Παύλο, δεν άφησες πολλά περιθώρια. Δεν ήθελα να πάει ο Γιάννης να μαζέψει, γιατί ήταν κουραστικό το μάζο. Η τελευταία βολή ήταν πάρα πολύ καλή. Ευχαριστώ. Θα θέλαμε να χάσουμε την ασυλία της πρώτης εβδομάδας, αλλά όπως έχουμε δείξει, δεν είμαστε οι ίδιοι χαρακτήρες με τη Γιαννοπούλου να πάμε να δώσουμε παιχνίδι. Θα θέλαμε όμως να το χάσουμε για να βγει προτινόμενη, για να πάει στην ευχή της Παναγίας, να πάει να βρει τα αγόρια της έξω. Αλλά επειδή δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, μπαίνουμε και τα δίνουμε όλα. Ο Φίλιππος έκανε αξιόλογη προσπάθεια να προλάβει τις εξελίξεις, Φίλιππε. Καλά το πήγα. Βέβαια, κάπου κόλλησα γιατί μου λέγανε οι συμπαίκτες μου το λάθος μου. Αλλά εκείνη την ώρα καταλάβαινα κάτι άλλο ότι μου λέγανε και δυστυχώς κόλλησα. Ο Φίλιππος, όταν έχει νεύρα, νομίζω θολώνει. Το πείσμα του το υπερβαίνει και από πείσμα δεν κέρδισε κανένας. Χωρίς καθαρό μυαλό, όσο νεύρο και να έχεις. Τι σημαίνει αυτή η νίκη της πράσινης ομάδας? Ότι η εβδομάδα ξεκινάει με τον Φίλιππο να καλείται να πάρει μία ακόμη δύσκολη απόφαση. Από τη γαλάζια ομάδα θα προκύψει ο πρώτος μονομάχος. Υπενθυμίζω ότι η Μαρία Οικονομοπούλου είναι εκτός διαδικασίας γιατί έχει την ασυλία της. Ο Φίλιππος θα επιλέξει σίγουρα ή εμένα ή την Ελένη. Κλείνω λίγο προς τα εμένα γιατί έκανα εγώ λάθος στο παζλ. Δεν το χειρίστηκα σωστά με τον Δημήτρη. Οπότε θεωρώ ότι μάλλον θα είμαι εγώ η μονομάχος.